Να πούμε κάτι για τη Χρυσή Αυγή. Όπως ξέρεις, εγώ δεν ανήκω στη Χρυσή Αυγή, αλλά δεν μπορούμε να μην λέμε την αλήθεια. Αυτή τη στιγμή ο κύριος Ψαράς λέει Ναζί. Γιατί, κύριε Ψαρά, δεν έχουν δικαίωμα αυτοπροσδιορισμού? Και οι 500.000 Έλληνες που τους ψήφισαν είναι Ναζί. Με την πολεμική όμως που κάνανε της Χρυσής Αυγής, πολεμική, τους βάλανε φυλακή, τι παραπάνω, να τους σκοτώνανε, το θέλανε και αυτό, αλλά δεν μπορούσαν να το κάνουν. Τι το θέλανε και δεν μπορούσαν να το κάνουν, δεν σκοτώσαν και οι Χρυσαυγίτες, σκοτώσαν. Αλλά άμα αυτός που σκοτώνεται είναι της Χρυσής Αυγής, δεν είναι έγκλημα. Άμα σκοτωθεί ένας αριστερός, αυτό είναι έγκλημα. Το θέμα είναι οποιοδήποτε παιδί σκοτωθεί, κύριε Πλεύρη, είναι Έλληνες και οι τρεις που σκοτώθηκαν ήταν Έλληνες. Απλά αναδείχθηκε ο ένας επειδή ήταν της αριστερής τολοκουλτούρας. Και δύο άνθρωποι οι οποίοι ήταν εξίσου και αυτοί παλέψαν για την ιδεολογία τους και χαθήκανε, δεν έγινε από κανένα αναφορά. Όπως βέβαια δεν γίνεται, γιατί εμείς θα διαφημίσουμε για τις 30 του μηνός το συλλαλητήριο που κάνει όλη η Ελλάδα για να τιμήσει τους ήρωες των Ιμίων, και δυστυχώς το κάνει η Χρυσή Αυγή. Γιατί δεν το κάνει το ΚΚΕ, το ΠΑΣΟΚ, η Νέα Δημοκρατία, ο ΣΥΡΙΖΑ, η ΑΝΕΛ? Γιατί δεν το κάνουν? Εμείς που θα το διαφημίσουμε για τις 30 του μηνός, για να πάει όλος ο ελληνισμός. Εμείς τι είμαστε, φασίστες? Όχι, Έλληνες είμαστε. Και τα παιδιά που πέσανε στα Ήμια ήταν Έλληνες.